Είμαι ο Περικλής. Είμαι η Πυθία. Είμαι η Ασπασία. Ο Ικτίνος. Και ο Καλλικράτης. Αρχαία ιστορία. Σε κάλεσα Πυθία να μου πεις για αυτό το βράχο. Βράχο, το καημό μου. Έστω διάλο μωρή. Εδώ στο βράχο της Ακρόπολης. Ναι. Στο υψηλότερο σημείο της Αθήνας. Ναι. Μα πάλι δεν βλέπω. Πού να σε χέσω Χασικλού. Αλλά Ναι. θα σας τα πει ο Ικτίνος. Αλλά Ναι. θα σας τα πει ο Ικτίνος. Αλλά Ναι. θα σας τα πει ο Ικτίνος. Αφού θα μας τα πει ο Ικτίνος, εσύ τι κουβαλήθηκες. Δεν ξέρω τι να κάνω στο βράχο της Ακρόπολης. Μήπως θα το κάνω δημόσιους καμπινέδες. Όχι! Ωραία μου Ασπασία. Αγαλμάτινη Ασπασία. Μεγάλη πώς την είδες, θα μας τη φας τη γυναίκα. Είμαι η Θεοδώρα, η αυτοκράτηρα των αυτοκρατόρων, η βασίλισσα των βασιλισσών. Αυτοκράτηρά μου, ο υπασπιστής Μαρκιανός. Αυτοκράτηρά μου, σας χαιρετώ. Αχ, μου λέει κάτι λόγια. Πρώτος μπαίνω στη μάχη, τελειώνω πιο γρήγορα από όλους. Α, τελειώνεις γρήγορα. Πρώτος από όλους. Λέγε Σχημομούρα. Ο Τιβέριος, αυτοκράτηρά μου. Θα την κάνω γυναίκα μου όταν ελευθερωθώ. Αχ, μου λέει κάτι λόγια. Κατάλαβε το. Εσύ και εγώ δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Τι λες ρε Σούργελο. Σταμάτα να με κολακεύεις. Ο Θεοδόσιος, αυτοκράτηρα. Όταν με το καλό γυρίσω από τα σύνορα, θα νοικοκυρευτώ. Αχ, μου λέει κάτι λόγια. Να σου πω, τρομάζω και φοβάμαι. Βασίλισσά μου, τα σύνορα τα φυλάω εγώ. Και εκεί να μείνεις. Μια γυναίκα. Με παιδεύει, με τρελαίνει, μου πιέζει στο μυαλό. Και δεν μπορείς να αντισταθείς σε αυτή τη γυναίκα. Χριστέ μου, τι άσχημη που είσαι. Ναι, το ξέρω, είμαι τέρας. Τέρας μόνο να σου να καλά θα ήτανε. Δεν φταίω, θεία μου. Μου λέει κάτι λόγια. Ωραία στο διάλογο. Είναι μοναδική. Είναι υπέροχη. Είναι θεά. Σας ευχαριστώ, αγόρια. Όχι εσύ μωρή. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, η επανάσταση του 1821. Αν ξαναπατήσουν οι Τούρκοι στα στρέμματά μου, θα έχουμε κακά ξεπερδέματα. Μα το πάμε μια βόλτα. Ο Αλή Πασάς, λάτρης της R&B και του hip hop. Έλα στην αγκαλιά μου, Ιουσουφάκι μου. Δεν θέλω πασά μου, σου λέω είμαι σκασμένο. Ιουσουφάκι, πάμε μια βόλτα. Παράτα με. Γιατί, θα σ' αρέσει. Λένα η Μπότσαρη, γενναία Ελληνοπούλα. Εγώ είμαι η Λένα η Μπότσαρη, η αδερφή του Γιάννη. Λένε πάμε μια βόλτα. Να αρχίσει κολύμπη, βοηθάει πολύ. Εγώ κολυμπάω 3 ώρες κάθε μέρα. Εσένα δεν βλέπουμε να σε βοήθησε και πολύ. Όταν λέτε τα ραδίκια ανάποδα, εννοείται με το κοτσάκι κάτω και τη ρίζα πάνω. Μπουμπουλία, πάμε μια βόλτα. Να σου πω. Για δεν πάμε το γεφύρι να σ' αλλαγείς με το συνόδιο γρήγορα με τα ποδάρια. Μωρή, αυτός έχει έρθει με μεταφραστή γιατί εγώ δεν κατάλαβα τίποτα. Μη γελάς, εγώ είμαι η Λένα η Μπότσαρη, η αδερφή του Γιάννη. Γιατί μωρή είπαμε εμείς ότι είσαι η αδερφή του Κώστα. Να ρωτήσω κάτι. Ωχ, άρχισε η γαζή τις ερωτήσεις. Αυτή την κουρτίνα από πού την πήρατε. Ρίση με τα καλά. Happy birthday to you. Μα δεν έχω γενέθλια. Πίσω την περίμενα, της κανένα, είσαι εσύ το τέλειο, είμαι εδώ για σένα. Τι γίνεται εδώ, επανάσταση. Άντε καλή επανάσταση. Εδώ μαζευτήκαμε για να βγάλουμε διαχειριστή στην πολυκατοικία. Ρε, πας καλά. Το καταδύναμε. Μπουρκωμένη νεφέρα, η χειρότερη μέρα. Φυσικά και τα κάνω όλα σωστά. Όχι κιόλα σωστά. Θυμάσαι που σε ρώτησε ο Θανάσιος Διάκος. Μαντό θα έρθουν οι Τούρκοι να κρυφτώ. Όχι του πεσκάνε μπάρμπεκιου. Έβγαλε τη σούβλα να ψήσει και τα αποτελέσματα τα είδαμε. Θα σπάρουμε φαδάκι. Αέρα! Εντάξει, εσύ πρέπει να το έχεις χάσει από rave party, δεν εξηγείται. Όλοι εδώ και